αν δεν πας κάτι να δεις από κοντά και να βιώσεις, μην ακούς, ας πούμε, φίλους. Και γενικά σε πολλά πράγματα, και στη ζωή, όχι μόνο στα ταξίδια. Θα πω κάτι απλό, ας πούμε. Την περασμένη χρονιά, λοιπόν, το 2023, είχα πάει και στην Κοπεχάγη, στη Δανία. Τι λένε συνήθως? Δεν είμαστε σαν και εμάς, ότι λόγω του καιρού είναι πολύ βόρεια, Σκανδιναβία, πολύ ψυχροί, πολύ κρύοι άνθρωποι. Κλείνω στην Κοπεχάγη, λοιπόν, να πάω στη Δανία πέρυσι. Λέω εντάξει, δεν θα έχει πολλά πράγματα. Τελικά και είχε κάποια ωραία βασικά πράγματα τα οποία γέμισα σχεδόν και τις 4-5 μέρες που ήμουν εκεί πέρα. Και οι άνθρωποι επίσης στη Δανία, στην Κοπεχάγη, ήταν πάρα πολύ εξυπηρετικοί, πάρα πολύ ευγενικοί. Το οποίο δεν το περίμενα σε τέτοιο βαθμό και το συζητούσα με κάτι συνεπιβάτη στο αεροπλάνο που γύριζα. Επομένω, κάποιες φορές ένα ταξίδι, αν δεν πας να δεις εκεί πέρα, να καταλάβεις κάποια πράγματα, δεν υπάρχει λόγος να προτρέχεις, να βγάζεις συμπεράσματα, λοιπόν.